Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Η επιστροφή στην Ιθάκη μας έμαθε το μεγάλο ταξίδι. Καλώς σας βρήκα μετά από κάποια χρόνια, διατηρώντας και κρατώντας το ποίημα του Καβάφη. Θα τα λέμε λοιπόν κάθε εβδομάδα με ιστορίες προσωπικότητων, διότι εν τέλει κάθε άνθρωπος κρύβει την ιστορία του ή φανερώνει την ιστορία του. Για ποδαρικό της σημερινής εκπομπής, εάν σας έβαζα ένα quiz, θα το βρίσκατε αμέσως. Είναι πασίγνωστος. Είναι γεωστρατηγικός αναλυτής, συγγραφέας, αξιωματικός εν αποστρατεία. Διευθύνει τον εκδοτικό οίκο Ινφογνώμονα και το αντίστοιχο site. Είναι πολύ γνωστός για την υπόθεση Οτσαλάν. Μάλιστα, αποστρατεύτηκε από εκείνη την περίοδο και έγραψε ένα βιβλίο, «Η ώρα της αλήθειας», το οποίο πούλησε πάνω από 15.000 αντίτυπα. Αν τα λέω σωστά, θα με διορθώσει σε λίγο. Είναι ο κύριος Σάββας Καλεντερίδης. Σάββα Καλεντερίδη, σας άρεσε να μιλήσετε? Καλώς σας βρίσκω. Εύχομαι η καινούργια αρχή που κάνετε στο τηλεοπτικό γυαλί να είναι εξίσου παραγωγική και επιτυχημένη με την προηγούμενη εδώ στο ίδιο κανάλι, στο φιλόξενο κανάλι. Πολύ. Έχετε κάνει πάρα πολύ τηλεόραση στη ζωή σας, κύριε Καλεντερίδη, και κάνετε. Εντάξει, ναι. Αναλυτής, γεωστρατηγικός αναλυτής. Και να τα πάρουμε λίγο τα πράγματα από πιο παλιά. Βέργη Σερών. Ποντιακός ελληνισμός. Τι σημαίνει αυτό για σας? Από τα μικρά σας χρόνια πώς βιώσατε τον ποντιακό ελληνισμό? Ναι, το χωριό μου είναι ένα αγροτοκτηνοτροφικό χωριό. Δηλαδή, οι ασχολίες ήταν αποκλειστικά η κτηνοτροφία και οι αγροτικές καλλιέργειες. Το χωριό είναι κατά το 1 τρίτο ποντιακό και λίγοι μικρασιάτες στρατιώτες. Οι υπόλοιποι είναι ντόπιοι Μακεδόνες, ελληνόφωνοι Μακεδόνες, γιατί υπάρχει και αυτό το... Εκεί λοιπόν γεννήθηκα, εκεί μεγάλωσα, εκεί πήγα σχολείο, σε δημόσιο σχολείο φυσικά. Και στα 17 μου πέρασα στη σχολή Ευελπίδων. Μέχρι τότε οι ασχολίες μου, ξέρετε, στα χωριά δεν υπάρχει η πολυτέλεια, ναι, ούτε του παιχνιδιού, ούτε και των διακοπών. Μετά το σχολείο, στη δουλειά. Είτε στις γεωργικές, είτε στις κτηνοτροφικές εργασίες, μέχρι να περάσω στη σχολή, αλλά και στη συνέχεια πάλι στις διακοπές. Αυτή ήταν η ασχολία όλων των κατοίκων του χωριού, δεν αφορούσε μόνο μένα αυτό. Σκληρή δουλειά στο βουνό, στο δάσος, στα χωράφια. Σας ζήμωσε αυτό όμως ως χαρακτήρα, αυτό που λέτε η σκληρή δουλειά? Ναι, πιο πολύ με επηρέασε το ότι ο πατέρας μου είχε και συνεχίζουμε να έχουμε σε οικογένεια μια κτηνοτροφική μονάδα, ναι, και είχαμε αγελάδια, τα είχαμε στο βουνό και ήμουνα μόνος πολλές μέρες στο βουνό. Ενώ όλο το διάστημα. Σε πολύ νεαρή ηλικία μου λέτε. Ναι, ναι. Σας βοηθούσε συνεχώς, για πολλά χρόνια. Ναι. Αυτό με επηρέασε. Και σκεφτόσασταν. Δηλαδή, έχω ένα αίσθημα ελευθερίας που σου δίνει να ζεις στο βουνό και στο δάσος. Και αυτό το ότι ήμουν μόνος ίσως να επηρέασε και το χαρακτήρα μου. Δεν μου αρέσει και πολύ η πολυκοσμία και η φασαρία. Είστε δηλαδή μοναχικός σαν χαρακτήρας? Όχι ακριβώς, αλλά θα έλεγα ότι ο πολλής κόσμος ίσως να με κουράζει. Πηγαίνετε στη Βέργη Σερών, επισκέπτεστε? Ναι, όσο ζούσαν οι γονείς μου, πήγαινα πολύ τακτικά. Έκανα και κάποια χωράφια εκεί, γιατί δεν ήθελα να αποκοπώ από το χωριό. Ναι. Έκανα μερικούς ελαιώνες, αρκετούς θα έλεγα. Αγόρασα τρακτέρ, τους φύτεψα, τους μεγάλωσα και τώρα πιο αργά πηγαίνω 5-6 φορές το χρόνο, τις καλλιεργώ, τις φροντίζω και το σίγουρο είναι ότι πηγαίνω στην συγκομιδή της ελιάς που θα είναι σε 1,5 μήνα. Και καλό λαδάκι. Άρα κρατώ μια σχέση με το χωριό, αυτό το έκανα και για λόγους συναισθηματικούς αλλά και θα ήθελα ο γιος μου να κρατήσει με αφορμή αυτό, να κρατήσει και αυτός ισχυρούς δεσμούς με το χωριό που είναι οι γονείς μου, εγώ. Σύζυγος λοιπόν και πατέρας του Σταύρου, μπορώ να το πω με τα λόγου, κύριε Καλεντερίδη, είναι ένας εξαίρετος διεθνολόγος, παρά των νεαρών της ηλικίας του. Είναι ένα παιδί το οποίο έχει κάνει πολιτικές επιστήμες στην Ελλάδα, 2 μεταπτυχιακά στη Βοστόνη και τώρα κάνει και ντοκτορά. Συνεπώς, πείτε μου, τι ονειρεύεστε για το μέλλον του Σταύρου και πώς βλέπετε τους νέους σήμερα? Πρέπει να ασχολούνται με την πολιτική, θέλουν να αφορμή το Σταύρο? Ναι, καταρχάς
ο Σταύρος είναι ένας νέος Έλληνας, σπούδασε εδώ στο Πανεπιστήμιο στη Νομική των Αθηνών, μετά σπούδασε σε δύο πανεπιστήμια στη Βοστόνη, έκανε δύο μεταπτυχιακά, του δόθηκε ευκαιρία να παραμείνει εκεί και στα δύο πανεπιστήμια σαν διδακτικό προσωπικό, δηλαδή καθηγητής, αλλά προτίμησε να έρθει στην Ελλάδα. Με μανία ήθελε να έρθει στην Ελλάδα, έλεγε ότι εγώ δεν θέλω να γίνω μετανάστης. Ήρθε στην Ελλάδα, κάνει τώρα το διδακτορικό του. Αφιερωμένος είναι στην επιστήμη αυτή. Και εξαιρετικός διεθνολόγος, παρά τον νεαρό της. Όσον αφορά την πολιτική, έχει αφιερώσει τη ζωή του στην ιδέα της δημοκρατίας. Θεωρεί ότι αυτό που έχουμε στην Ελλάδα, και έτσι είναι, πιστεύω ότι δεν είναι δημοκρατία. Ο κοινοβουλευτισμός δεν σημαίνει δημοκρατία, ή τέλος πάντων με τη μορφή που είναι republic αυτό που έχουμε στην Ελλάδα. Και έχει αφιερώσει, θα έλεγα, τη ζωή του σε αυτό, στην ιδέα της δημοκρατίας, να επανέλθει η πραγματική δημοκρατία στην Ελλάδα. Και αν το θέσουμε στα δεδομένα της δημοκρατίας, είναι πιο πολύ οι νέοι, πιστεύετε, προς τα αριστερά κλείνουν ή προς τα δεξιά, αν βάλουμε κάποια ταμπέλα, κάποιο τίτλο? Ναι. Οι σημερινοί νέοι, παράτι, ή σκέφτονται την απογοήτευση των γονιών τους και δεν θέλουν κανένα κόμμα? Όχι. Δεν ξέρω αν σε αυτό οφείλεται η στάση που έχει ο Σταύρος στο πολιτικό σύστημα. Ο Σταύρος δεν πιστεύει στα κόμματα. Mm-hmm. Πιστεύει, έχει γράψει και ένα βιβλίο για μια πρόταση για ένα νέο πολίτευμα στην Ελλάδα και ένα σύνταγμα, έχει μια πρόταση συντάγματος, και θεωρεί ότι σε αυτό το σύστημα δεν χωρούν τα κόμματα. Mm-hmm. Δηλαδή πρέπει να υπάρχει αντιπροσώπευση από τους δήμους, αυτές να εκλέγουν, οι δήμοι να εκλέγουν τους αντιπροσώπους τους. Σε ένα άλλο σύστημα καλύτερα να τον καλέσετε. Μου ακούγεται, αυτό θα τον καλέσω, το ανοιχτή πρόσκληση. Και το Σταύρο, και να στείλουμε και την αγάπη και στη μαμά του Σταύρο. Δεν πιστεύει στα κόμματα, γιατί τα θεωρεί, αφενός μεν θεωρεί ότι αυτά διχάζουν τους πολίτες, και αφετέρου ότι είναι και αυτά ένα κομμάτι του διαφθορίου που λέγεται πολιτικό-οικονομικό σύστημα στην Ελλάδα. Κυρία Καλεντερίδη, έχετε σκεφτεί να κάνετε κάποια κίνηση όμως με τον Σταύρο, να μην έχει την έννοια κόμματος, αλλά κάποια κίνηση, δύο σε μια οικογένεια? Εγώ θα έλεγα ότι ίσως να φανεί περίεργο, αλλά δεν έχω δύναμη για κάτι τέτοιο. Νιώθω ότι δεν έχω δύναμη για κάτι τέτοιο. Κοιτάω πίσω με αυτά που έκανα και αυτά που θεωρώ ότι πρόσφερα στην πατρίδα και στην κοινωνία. Πιστεύω ότι αυτά είναι αρκετά, φτάνει. Ας πάρουν την σκυτάλη άλλοι, και κυρίως οι νέοι. Ναι, νομίζω όμως ότι ακόμα έχετε πράγματα να δώσετε. Πείτε μου κάτι, κύριε Καλεντερίδη, με αφορμή όλη αυτή την πολύ γνωστή, νομίζω ότι γίνατε γνωστός από την υπόθεση ο Τσαλάν. Δυστυχώς. Δεν το επέλεξα. Σας λέω ότι ερχόμενοι με Παναγιώτη τον ταξιτζή, και είπα κιόλας ότι θα το αναφέρω, ήξερε όλο σας το βιογραφικό, ήξερε όλη εκείνη την ιστορία που διαφωνήσατε σαφώς με την κυβέρνηση Σιμίτη και του Πάγκαλου. Πείτε μου κάτι, εάν γυρίζαμε το χρόνο πίσω, θα κάνετε το ίδιο ακριβώς? Ξέρετε, καταρχάς παραιτήθηκα μετά από αυτή την υπόθεση. Ναι. Εκεί συνέβη το εξής περίεργο. Ο αξιωματικός, σε όποια θέση και να υπηρετεί, όταν λαμβάνει μια εντολή, επειδή πάντα σε έναν αξιωματικό υπάρχει ο όρκος που έδωσε και πρέπει αυτόν να τηρεί. Όταν λαμβάνει λοιπόν μια εντολή, δεν μπορείς να υποπτεύεσαι αν αυτή η εντολή υποκρύπτει κάτι άλλο από αυτό που σου λένε. Δηλαδή, μου ήταν αδιανόητο να διανοηθώ ότι η Ελλάδα έδωσε εγγυήσεις στον Κούρδο ηγέτη διαστόματός μου, τις έδωσε εγγυήσεις, θα είσαι κάτω από την ελληνική σημαία, το ελληνικό κράτος, η ελληνική δημοκρατία εγγυάται την ζωή σου και την ασφάλειά σου, και ότι όλο αυτό που μετέφερα, ότι ήταν ένα ψέμα. Άρα, όχι, δεν θα έκανα απολύτως τίποτα διαφορετικό. Ό,τι έκανα, το έκανα με πλήρη συνείδηση, έχοντας, επαναλαμβάνω, τον όρκο μπροστά μου, γιατί ζήσαμε δύσκολες καταστάσεις σε αυτήν την διαδικασία.
και είχα αποφασίσει να μην καταπατήσω τον όρκο που έδωσα στην πατρίδα. Το πέτυχα μέχρι το τέλος, πιστεύω, και παρότι ήταν ατυχής η κατάληξη του Κούρδου ηγέτη, ξέρετε, κάναμε το πάνω, ο κύριος Κοστούλας και εγώ κυρίως. Ο προσβευτής μας τότε, ναι. Και ο κύριος Διακοφωτάκης όσο ήταν κάτω, μετά άλλαξε στάση και άποψη. Κάναμε το παν για να μην παραβιάσουμε κανένα νόμο του εθνικού και του διεθνούς δικαίου, κανόνα του διεθνούς δικαίου, και ταυτόχρονα στο πλαίσιο αυτό να προστατέψουμε και τα εθνικά συμφέροντα, να προστατέψουμε και τον Κούρδο ηγέτη. Αλλά είχαμε απέναντί μας τις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, το κράτος της Κένιας που μας φιλοξενούσε, την Τουρκία, και δυστυχώς είχαμε απέναντί μας και το ελληνικό κράτος. Άρα θα έλεγα ότι ήταν αδύνατο να σωθούμε, να σώσουμε τον άνθρωπο. Η μοναδική περίπτωση να σωθεί ο Αμπντουλάχ Ωτσαλάν από τη στιγμή που εγκλωβιστήκαμε στο Ναϊρόμπι ήταν να πάει στον ΟΗΕ. Μία πρόταση που δεν δέχτηκε η Αθήνα. Πολλές φορές σκέφτομαι αν έπρεπε να αυτενεργήσω και να τον μεταφέρω στον ΟΗΕ. Θα μπορούσατε, ναι, ναι, ως αξιωματικός να αυτενεργήσετε, κύριε Καλεντερίδη. Να αυτενεργήσω. Ναι. Αυτό, δηλαδή να πάρετε πρωτοβουλία και να κάνετε κάτι μόνος, εσείς. Μόνος μου δεν μπορούσα να το κάνω και να το ήθελα. Ναι. Έπρεπε να πάρω τη συνένεση του πρέσβη. Γιατί τα μέσα όλα ήταν στα χέρια του πρέσβη. Αλλά όταν σου λέει το κράτος, η Αθήνα, όχι, δεν θα το κάνεις, ίσως θα έπρεπε να το κάνουμε χωρίς να ρωτήσουμε. Εκεί δεν θα ήταν δύσκολο και να κατηγορηθούμε. Από τη στιγμή όμως που πήραμε εντολή να μην γίνει, εν πάση περιπτώσει, η μοναδική περίπτωση ήταν αυτή. Από εκεί και μετά όλα ήταν καταδικασμένα. Νομίζω όμως ότι στην συνείδηση του κόσμου έχει βγει η αλήθεια και με αφορμή το βιβλίο που εκδώσατε και πούλησε 15.000, πάνω από 15.000 αντίτυπα. Δηλαδή ο κόσμος έχει κατανοήσει την αλήθεια. Κύριε Αποστόλου, ακούστε. Αυτή η διαδρομή δεν ήταν εύκολη. Καταρχάς ήταν μια μεγάλη βάσανος αυτό που ζήσαμε κάτω. Δηλαδή να συγκρούεσαι με το ίδιο στο κράτος, το οποίο το υπηρετείς τα προηγούμενα 25-30 χρόνια και το υπηρετείς με κόστος και με μεγάλους κινδύνους. Και πολύ μεγάλη ήταν και η βάσανος στη συνέχεια, όταν ήρθαμε εδώ, αυτοί οι οποίοι παρέδωσαν τον Κούρδο ηγέτη, αυτοί που λύγησαν στις πιέσεις των Αμερικανών και των Τούρκων και παρέδωσαν τον Κούρδο ηγέτη στους Τούρκους, στα χέρια των δημίων του, αυτοί έψαχναν να βρουν, καταρχάς ένιωθαν ένα μίσος, το διέκρινα αυτό, το διαπίστωσα, απέναντι σε αυτούς που έμειναν αμόλυντοι. Και αναφέρομαι στον κύριο πρέσβη, ναι, και σε μένα, γιατί όπως είπα μετά, ο Διακοφωτάκης μύδισε. Ναι. Δηλαδή, του έταξε το σύστημα εδώ της προδοσίας του Ωτσαλάν, του έταξε θέσεις και διάφορα άλλα ανταλλάγματα. Ενέδωσε. Λύγησε, ενέδωσε, και ακόμα και σήμερα απολαμβάνει τα αργύρια της προδοσίας, θα έλεγα, και δεν αναφέρομαι στον Κούρδο ηγέτη, στην προδοσία, στο πρόσωπο του κυρίου πρέσβη και σε μένα. Εν πάση περιπτώσει, δεν ήταν αμέσως μόλις επιστρέψαμε, έπρεπε να υπάρχουν οι αποδιοπομπαίοι τράγοι που θα φορτωθούν την αποτυχία, αυτή την τραγωδία. Και έψαξαν να βρουν το πρώτο θύμα στο πρόσωπό μου. Σε εσάς. Και στον κύριο πρέσβη, και χρησιμοποίησαν σε αυτό τον κύριο Διακοφωτάκη. Μάλιστα. Για πρώτη φορά το λέω αυτό, δεν το έγραψα και στο βιβλίο μου, γιατί σεβάστηκα τον κύριο Κοστούλα που με δέσμευσε. Εν πάση περιπτώσει, τώρα πέρασαν και 20 χρόνια, 21. Δεν πειράζει, μπορείτε να το πείτε. Αυτά τα χρόνια λοιπόν ήταν δύσκολα. Ιδιαίτερα μέχρι να εκδοθεί το βιβλίο, η εγκάθετη αυτού του συστήματος δεν ήταν μόνο το σύστημα Σιμίτη, ήταν και άλλοι παράγοντες που εμπλέκονται σε αυτή την ιστορία. Στοχοποιούσαν τον ομιλούντα και ένας από τους λόγους που παραιτήθηκαν δεν ήταν μόνο η αντίδραση στο κράτος και την κυβέρνηση που
πρόδωσαν έναν ηκέτη, αλλά γιατί δεν είχα και τη δυνατότητα να απαντήσω ως εν ενεργεία αξιωματικός, όταν σε κατηγορεί κάποιος πρέπει να πάρεις άδεια για να απαντήσεις. Και... Νιώσατε και κάποια στιγμή κίνδυνο, να κινδυνεύετε ουσιαστικά, κύριε? Αυτό έγινε στο Ναϊρόμπι. Εδώ ναι, είχα πάρει τα μέτρα μου και, και να ήθελε κάποιος να κάνει κάτι, μπορούσε να το εξουδετερώσω. Όμως από τότε που έγραψα το βιβλίο, που εκεί λέω όλη την αλήθεια, τέλος πάντων, ότι δεν μπορεί να βλάψει τα εθνικά συμφέροντα για άλλες πτυχές αυτής της υπόθεσης, λέω όλη την αλήθεια και κατηγορώ ευθέως και τον κύριο Σιμίτη, επιρρύπτω ευθύνες για αυτό το θέμα και στον κύριο Πάγκαλο. Κανένας από αυτούς οι οποίοι φορτώνονται με βάση την ιστορική μου μαρτυρία τις ευθύνες αυτής της υπόθεσης, δεν έγραψε μια λέξη, δεν είπε κάτι που να αμφισβητήσει αυτά που έγραψα στο βιβλίο. Ίσα-ίσα, ο Θεόδωρος Πάγκαλος, απαντώντας σε ερώτηση στην εφημερίδα Τα Νέα σε μια ανοιχτή συνέντευξη, είπε ο Σάββας Καλλιτερίδης πλήρωσε μεγάλο τίμημα για αυτή την υπόθεση και καλά έκανε και έγραψε το βιβλίο. Καλλιοργά παρά ποτέ, θα έλεγα, όπως λέει πάρει μια έκφραση, το οποίο βιβλίο μπορεί κανείς να το βρει και πάλι, αν θέλει, έτσι, ένα κύριε Καλλιτερίδη. Υπάρχει. Εντάξει, την αναφορά δεν την έκανα για να διαφημίσω το βιβλίο, αλλά. Όχι, εγώ το λέω, γιατί ίσως ενδιαφέρον. Όσοι θέλουν λοιπόν να το βρουν, μπορούν να το ψάξουν. Των εκδόσεων Ινφογνώμων. Ναι, ναι, είναι παράδοση ο Τσαλάν, η ώρα της αλήθειας. Αυτό είναι. Θα έχει πολύ ενδιαφέρον. Και να μπούμε στα δικά σας τώρα, σε αυτά που ξέρετε πάρα πολύ καλά. Ορμόμενοι λοιπόν. Για τον Ερντογάν, τι άλλο θα κουβεντιάσουμε, κύριε Καλλιτερίδη. Πρόσφατα λοιπόν, προχθές συγκεκριμένα, η Τουρκία λοιπόν είπε ότι δεν μπορεί να ανταπεξέλθει στο θέμα των μεταναστών. Παρόλο το ότι και κονδύλια παίρνει και χρήμα παίρνει ο Ερντογάν. Αυτό τώρα πώς κρίνεται αυτή τη στάση του Ερντογάν, γιατί το κάνει? Και το δεύτερο σκέλος του ερωτήματος είναι εάν όντως θα έχουμε κάποιο πρόβλημα εμείς ως Ελλάδα με τα οχυρά στον Εύρο ή γενικώς αν έχουμε κάποιο πρόβλημα. Λόγω των εξελίξεων στο Αφγανιστάν. Ναι. Ο Ερντογάν θα πρέπει να αναγνωρίσουμε ότι είναι ένας σκληρός παίκτης και στο εσωτερικό αλλά και στο διεθνές σκηνικό. Του δώσαμε την ευκαιρία το 2015 όταν άλλαξε τότε η νέα κυβέρνηση την πολιτική και άνοιξε τα σύνορα στην ουσία και είχαμε 1 εκατομμύριο εισρωή προσφύγων και μεταναστών στην Ελλάδα, τότε διαπίστωσε ο Ερντογάν ότι αυτό είναι ένα όπλο στα χέρια του. Θα έλεγα ένα στρατηγικό όπλο. Το μετέτρεψε. Μετέτρεψε δηλαδή το προσφυγικό μεταναστευτικό σε ένα στρατηγικό όπλο. Και είχε 2 στόχους. Ο ένας στόχος παραμένει να δημιουργήσει στην Ελλάδα στρατηγικού χαρακτήρα μουσουλμανική κοινότητα, γιατί οι περισσότεροι που έρχονται και καθίστανται στην Ελλάδα είναι μουσουλμάνοι και αυτό δεν έχει να κάνει με τη θρησκεία αυτή καθ' αυτή. Ο κάθε άνθρωπος δικαιούται να έχει, να πιστεύει τον Θεό που θέλει. Η θρησκεία είναι κάτι ιερό. Αλλά αναφέρομαι στο ότι οι άνθρωποι αυτοί είναι μουσουλμάνοι για ένα και μοναδικό λόγο. Γιατί ο στόχος του Ερντογάν είναι να δημιουργήσει μια στρατηγικού χαρακτήρα μουσουλμανική κοινότητα στην Ελλάδα, 10, το 20, το 30% του πληθυσμού, η οποία εκ των πραγμάτων θα λειτουργεί, εκ των πραγμάτων, λόγω της μουσουλμανικής αλληλεγγύης, θα λειτουργεί ως 5η φάλαγγα στην Ελλάδα. Δεν ισοπεδώνουμε όλους τους μουσουλμάνους. Υπάρχουν μουσουλμάνοι που έρχονται στην Ελλάδα, υπηρετούν στο στρατό. Ένας Ινδός που δεν ξέρω εάν είναι μουσουλμάνος ή Ινδουιστής, υπηρετούσε στις διαταγές ενός φίλου μου αντιστρατήγου, υποστρατήγου στο Δημότυχο, ο οποίος μου είπε δεν θέλησε να πάρει μετάθεση από τον Εύρο, ήταν ο καλύτερος στρατιώτης, φιλούσε τη σκοπιά απέναντι στους Τούρκους στην Τουρκία με απίστευτη ευσυνειδησία και αυτοπιθαρχία. Και ήταν τιμή του, είπε ότι δεν θέλω να μεταταθώ, θα είναι η τιμή μου να πάρω απολυτήριο από τη γραμμή των συνόρων. Προς τιμήν του. Θέλω να πω ότι πολλοί άνθρωποι από αυτούς πιθανόν να αγαπήσουν την Ελλάδα. Όπως και πολλοί, κύριε Καλλιτερίδη, έχουν έρθει αντικαθεστωτικοί. Δηλαδή, πολλοί Τούρκοι, έχουμε πολλούς Τούρκους τώρα, εναντίον του Ερντογάν. Σωστό είναι αυτό. Αλλά σε γενικές γραμμές, η ιστορία αλλά και το παρόν μας δείχνει
ότι οι μουσουλμανικές κοινότητες θα δείχνουν μία αλληλεγγύη απέναντι σε άλλες μουσουλμανικές χώρες, εν προκειμένου απέναντι στην Τουρκία. Ο ένας στόχος λοιπόν ήταν αυτός. Ο δεύτερος, να δημιουργήσει δια της Ελλάδας πολλοί από αυτούς που καταλήγουν στην Ευρώπη και στην Ευρώπη μουσουλμανικές κοινότητες. Ήδη τώρα στις εκλογές στη Γερμανία, οι τουρκικές κοινότητες που κατοικούν στη Γερμανία είναι μήλον της έρηδος για όλα τα κόμματα. Μάλιστα. Ακόμα και για το ακροδεξιό. Μάλιστα. Είδα μια διαφήμιση που καλεί τους Τούρκους εθνικιστές να ψηφίσουν Μάλιστα. τους ομοειδεάτες τους στη Γερμανία. Ναι. Αυτό λοιπόν, όταν υπάρχει και μια άλλη διάσταση, ζήτησε, όταν αυτό το θέμα άρχισε να δημιουργεί προβλήματα στην Ευρώπη, και δεν είναι μόνο τα κοινωνικά προβλήματα, είναι και τα καθαρά πολιτικά. Γιατί αν μπουν άλλα 10 εκατομμύρια, για παράδειγμα, μουσουλμάνοι στην Ευρώπη, θα έχουμε πολιτικές ανατροπές. Και αλλίωση πληθυσμού. Ενισχύονται τα εθνικιστικά και τα ακροδεξιά ρεύματα στην Ευρώπη και οδηγούν σε πολιτικές ανατροπές. Και έτσι η Ευρώπη έπεσε θύμα του εκβιασμού του Ερντογάν. Εκβίασε ο Ερντογάν και πήρε από την Ευρώπη 6 δισεκατομμύρια δολάρια και προσπαθεί μέχρι και σήμερα, είδα δηλώσεις, να αρθεί το καθεστώς βίζας για τους Τούρκους πολίτες και να διευρυνθεί η Τελωνιακή Ένωση, που είναι ένα στρατηγικό στόχος της Τουρκίας, με όπλο πάντα, σε εισαγωγικά το μεταναστευτικό. Για να το πετύχει όμως αυτό, γρήγορα θα το πω, ο Ερντογάν κατέστησε τη χώρα του έναν ελκυστικό διαμετακομιστικό σταθμό. Δηλαδή, ήρε τη βίζα που ίσχυε για τις μουσουλμανικές χώρες, κυρίως της Αφρικής και της Ασίας, και δρομολογώντας αεροπλάνα της Turk Havai Yolaris των τουρκικών αερογραμμών, έρχονται πλέον με 50-100 δολάρια στην Τουρκία και σε λίγες ώρες βρίσκονται κοντά στα ελληνοτουρκικά σύνορα για να περάσουν στην Ελλάδα. Όμως, από τη στιγμή που η Ευρώπη, ειδικά μετά τις Καστανές, ξύπνησε και χαρακτήρισε την Τουρκία ασφαλή χώρα, και η Ελλάδα επίσης χαρακτήρισε την Τουρκία με νόμο ασφαλή χώρα, πλέον λήφθησαν και άλλα μέτρα στα σύνορα, γιατί η κυβέρνηση είδε ότι μπορεί να οδηγηθεί και στην ανατροπή αν έχουμε μεγάλες ροές. Αυτό λοιπόν κατέστησε δύσκολη την είσοδο στην Ελλάδα και στην Ευρώπη των ανθρώπων που έχουν συσσωρευτεί πλέον στην Τουρκία. Μάλιστα. Και αυτό το πρόβλημα άρχισε να γίνεται αισθητό σε κοινωνικό και σε πολιτικό επίπεδο. Θα μου βάλετε μια άνω τελεία, κύριε Καλεντερίδη, επειδή είναι ανεξάρτητο το θέμα, θα το συνεχίσουμε σε λίγο. Θα δώσουμε λοιπόν μια πάσα για το διαφημιστικό μας μήνυμα και επαναφορά. Έχουμε να πούμε πάρα πολλά. Νομίζω ότι χρειαζόμαστε και άλλες εκπομπές, κύριε Καλεντερίδη. Θα δούμε. Θα κάνουμε σειρά εκπομπών. Πάμε διαφημίσεις και τα λέμε σε λίγο. Συνεπώς, κύριε Καλεντερίδη, είμαστε καλά οχυρωμένοι στον Εύρο. Ναι. Να ολοκληρώσω το πρώτο σκέλος. Ο Ερντογάν λοιπόν, ήρθαν οι δημοσκοπήσεις και δείχνουν ότι υπάρχει μεγάλη δυσφορία και έχει διαρροή ψηφοφόρων από το κόμμα του και από το συγκυβερνό κόμμα των Γκρίζων Λύκων εξαιτίας του μεταναστευτικού. Υπήρχε ένα επεισόδιο πριν από ένα μήνα, σκοτώθηκε ένας νεαρός Τούρκος, τον σκότωσε ένας Σύρος πρόσφυγας, και πλέον έχουν βγει διατάξεις που εκτοπίζουν τους Σύρους πρόσφυγες από την Άγκυρα, τους στέλνουν στα σύνορα με τη Συρία. Αναζητεί ο Ερντογάν να κάνει Υπουργό Μεταναστευτικής Πολιτικής Υπουργείο, όπως έχει η Ελλάδα, και αναζητεί τρόπους συνεννόησης με τη Συρία. Μάλιστα, υπάρχει και μια πρωτοβουλία μεταξύ των γειτονικών χωρών, Λιβάνου, Ιορδανίας, Ιράκ και Τουρκίας, που συνορεύει με τη Συρία, για να συντονιστούν και να ξαναστείλουν πίσω τις πρόσφυγες. Άρα, το προσφυγικό από στρατηγικό όπλο που ήταν, έγινε μια παγίδα για τον Ερντογάν. Μπούμεραγκ, δηλαδή, δεν του γύρισε. Μπούμεραγκ, βεβαίως. Και γι' αυτό το λόγο, ενώ στην αρχή υπολόγιζε να πάρει πρόσφυγες από το Αφγανιστάν και να το πουλήσει αυτό στους Αμερικανούς, οι αντιδράσεις που δέχθηκε από τον κόσμο ήταν τόσο σφοδρές που αναγκάστηκε να κάνει 180 μοίρες στροφή, όχι 360. 180, ναι. Ναι.
και να πει η Τουρκία δεν θα δεχθεί ούτε ένα πρόσφυγα από το Αφγανιστάν. Νομίζω ότι και σε πρόσφατη συνάντηση που είχε ο Πούτιν με τον Άσαντ, ασκήσαν και εκείνη κριτική στο Ρόλο. Βεβαίως, ναι, χθες. Επομένως, κύριε Καλλιτέχνη, πού το πάει, είναι τόσο ισχυρός. Λοιπόν, δηλαδή, για το αν θα αντιμετωπίσουμε πρόβλημα, στην Τουρκία υπάρχουν 6 εκατομμύρια αλλοδαποί αυτή τη στιγμή. Άρα και να μην συνεχίσουν, δηλαδή και να πάρει μέτρα να μην έρχονται άλλοι, και αυτά τα 6 εκατομμύρια μπορούν να δημιουργήσουν πρόβλημα στην Ελλάδα. Αλλά το κύμα αυτό που περιμέναμε από το Αφγανιστάν, επειδή έκτισε και ένα τείχος 300 χιλιόμετρα περίπου, εκτιμώ ότι δεν θα το δούμε, τουλάχιστον στην ένταση που περιμέναμε, που συζητήθηκε στο Κισαία, και αυτό δεν σημαίνει ότι δεν πρέπει να παίρνουμε μέτρα στα σύνορα, πρέπει να φυλάμε τα σύνορά μας. Όσον αφορά τη δήλωση Πούτιν και Άσαντ, στην συνάντηση που είχαν στη Μόσχα προχθές, εκεί το θέμα είναι ότι και η Συρία, κυρίως ο Πούτιν, ζήτησε να φύγουν τα ξένα στρατεύματα από τη Συρία, εννοώντας τα αμερικανικά που βρίσκονται ανατολικά το Εφράτη, αλλά τα τουρκικά που βρίσκονται σε τρεις περιοχές, στο Ιντλίπ, στο Αφρίν και στη ζώνη του Γκίρεσπι, και πιθανόν να αναφερόταν και στα ιρανικά στρατεύματα που βρίσκονται είτε ως αξιωματική είτε ως παραστρατιωτικές οργανώσεις από τη Χεζμπολάχ, βρίσκονται στη Συρία. Άρα χτύπησε ένα καμπανάκι για τον ίδιο τον Ερντογάν. Όσο για το αν είναι ισχυρός, 7 δημοσκοπήσεις που δημοσιεύθηκαν και φιλοκυβερνητικές στην Άγκυρα τον Αύγουστο, μέσω όρος των δημοσκοπήσεων παίρνει η συμμαχία Ερντογάν Μπαξελή, ΑΚΕΠΕ με ΕΧΑΠΕ, παίρνει 40,7% και η συμμαχία του ΤΖΕΧΑΠΕ, του Κιλιτσδάρολου με την Αξενέρ, ΤΖΕΧΑΠΕ με καλό κόμμα, παίρνει 40,5. Μάλιστα. Δηλαδή του λείπουν του Ερντογάν ένα 10%. Και αυτό το υπόλοιπο 20% από το 40 και 40, το 10%, 10-12% το έχουν οι Κούρδοι, και το υπόλοιπο 8% το έχουν τρία κόμματα, τα δύο βγήκαν από τη μήτρα του ΑΚΕΠΕ, δηλαδή του Νταβούτογλου και το κόμμα το Ντεβά, του πρώην Υπουργού Οικονομικών. Συνεπώς δεν πολύ καλοστέκεται στα πόδια του αυτό που λένε και τα διεθνή μέσα. Όλοι οι πολιτικοί αναλυτές στην Τουρκία, εκτός από τα φερέφωνα του Ερντογάν, λένε ότι είναι περίπου αδύνατη η επανεκλογή του στη θέση του Προέδρου της Δημοκρατίας. Εάν αλλάξει. Με φυσιολογικές συνθήκες και κανονικές εκλογές. Άμα γίνουν άλλα πράγματα, αντιλαμβάνεστε. Αν αλλάξει η εξουσία στην Τουρκία, θα είναι καλύτερο για μας, ή η Τουρκία έχει μόνιμα την επεκτατική και αυτή την στάση. Θα είναι καλύτερο για τον εξής λόγο. Αυτό το επεκτατικό σχέδιο είναι ο νεοοθωμανισμός. Και ο νεοοθωμανισμός είναι η ιδεολογία του Ερντογάν. Νεοοθωμανισμός τι σημαίνει? Είτε δια της εισβολής και κατοχής, είτε δια της ήπιας ισχύως, να ανασυντεθεί, να ανασυγκροτηθεί η Οθωμανική Αυτοκρατορία. Άρα αυτή είναι η επεκτατική ιδεολογία. Οι κεμαλιστές και το καλό κόμμα, που αυτό προήρθε από τους γκρίζους λύκους, το κόμμα της Αξενέρ, δεν έχουν αυτή την ιδεολογία, είναι πιο εσωστρεφής. Υπό αυτή την έννοια, η επιθετικότητα και η επεκτατικότητα του Ερντογάν, εκτιμώ την επιθετικότητα και την επεκτατικότητα ότι δεν θα τη δούμε με την άλλη κυβέρνηση. Χωρίς να σημαίνει ότι η βασική ατζέντα των ελληνοτουρκικών δεν θα αλλάξει. Μάλιστα. Πιθανόν να μην υποστηρίξουν με την ίδιο πάθος την πολιτική στη Λιβύη. Εκτιμώ ότι δεν θα υποστηρίξουν με το ίδιο πάθος και τη γαλάζια πατρίδα. Αλλά η άλλη ατζέντα των ελληνοτουρκικών, όπως διαμορφώθηκε τα τελευταία 50 χρόνια, θα παραμείνει αναλύωτη, πιστεύω. Επομένως, τώρα αμέσως μου δίνετε το ερέθισμα να σας ρωτήσω, όχι για τις Ηνωμένες Πολιτείες, που θα το πάμε λίγο αργότερα, για την εξωτερική πολιτική της χώρας μας. Και να πω κάτι συγκεκριμένα, εάν ο εντός εισαγωγικών τσαμπουκάς του Δένδια, του Υπουργού Εξωτερικών, με τον Τσαβούσογλου, ήταν, το εννοούσε και ήταν αυτός. Πώς τη βλέπετε την εξωτερική πολιτική της χώρας μας? Αυτό που είπε ο κύριος Δένδιας που έκανε στην Άγκυρα, θα έλεγα ότι έχει και ιστορική σημασία. Για δύο λόγους. Ο ένας είναι γιατί κακώς, κάκιστα κατά την άποψή μου, οι μέχρι τούδε Έλληνες Υπουργοί Εξωτερικών κατάπιναν
και δεν έλεγαν κουβέντα στις δημόσιες δηλώσεις και προσβολές που ακολουθούσαν τις, τις συναντήσεις, τις διμερείς συναντήσεις, δεν μιλούσαν και δεν για όλα όσα έχει κάνει η Τουρκία εναντίον της Ελλάδας, για τις παραβιάσεις, για τη γενοκτονία, για μιας, όλα αυτά που αναφέρθηκε και λίγα είπε ο Δένδιας. Άρα, αυτό λοιπόν, για αυτό, ο ένας λόγος είναι αυτός που τη θεωρώ ιστορική και ίσως αποτελέσει και οδηγό και για τους επόμενους υπουργούς εξωτερικών. Ο δεύτερος είναι ο εξής. Ξέρετε, οι Τούρκοι πολίτες είναι θύματα και της προπαγάνδας του τουρκικού κράτους σε σχέση με τα ελληνοτουρκικά. Επειδή παρακολουθώ και τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης που είναι ο καθρέφτης, όταν ο κύριος Δένδιας αναφέρθηκε στις παραβιάσεις που κάνει η Τουρκία, μάλιστα με έναν τρόπο θα έλεγα και αρκετά εύστοχο, δηλαδή και με χιούμορ και δεικτικό ταυτόχρονα με χιούμορ και... τον είδαν και μερικά εκατομμύρια Τούρκοι, ζωντανά. Mm. Και είδα σε αρκετά σχόλια, παρότι και τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης είναι στην Τουρκία ελεγχόμενα. Βέβαια, να πούμε ότι μιλάτε εξαιρετικά τουρκικά, τα ξέρετε. Ναι. Είδα λοιπόν ότι πολλοί Τούρκοι, πολλοί όμως, έδιναν δίκιο. Βρέσεις, είναι έτσι, είναι αλήθεια, αυτά που λέει ο Έλληνας Υπουργός Εσωτερικών. Άρα, έχει μια ιστορική σημασία και θα έλεγα ότι θα πρέπει να διδαχτούν από αυτή την πράξη όλοι οι Έλληνες πολιτικοί. Τώρα, εάν ο Δένδιας το έκανε προσχηματικά, γιατί ήθελε να... Να σας ρωτήσω κάτι άλλο. Να διεκδικήσει το ρόλο του υπαρχηγού στην Νέα Δημοκρατία. Αυτό θέλω. Πιστεύετε ότι ήταν γραμμή του Πρωθυπουργού, του κυρίου Κυριάκου Μητσοτάκη, αυτή ήταν η γραμμή, ή ο Δένδιας λιγάκι ξέφυγε? Το έχω κι εγώ απορία αυτό. Ναι, εγώ εκτιμώ ότι εκεί ο Δένδιας έβαλε υποθήκη για να διεκδικήσει με αξιώσεις τη θέση του επόμενου αρχηγού στη Νέα Δημοκρατία. Διότι, πώς το λένε, χτυπιόταν ο Δένδιας και λέει, και όχι, αυτή είναι η γραμμή, είναι η γραμμή της κυβέρνησης. Εντάξει, τώρα τι να σας πω, αυτή είναι η εκτίμησή μου, δεν μπορώ να το... Αλλά από εκεί και μετά όμως, δεν μπορώ να πω ότι οι επόμενες πράξεις του κυρίου Δένδια σε θέμα της εξωτερικής πολιτικής, ότι συνάδουν με εκείνη την υπερήφανη στάση. Και... μας γέμισε χαρά και όλους τους Έλληνες. Δεν μπορώ να πω όμως τα επόμενα βήματα και κινήσεις που έχει κάνει, ότι είναι στην ίδια γραμμή. Να σταθούμε λίγο στο θέμα των συμμάχων μας, των Ηνωμένων Πολιτειών. Εάν θεωρείτε ότι παραμένουν οι Ηνωμένες Πολιτείες υπερδύναμοι, κύριε Καλεντερίδη, υπάρχει η περίφημη σκακέρα του Μπρεζίνσκι, μεγάλη σκακέρα, ένα βιβλίο το οποίο εκδόθηκε το 1998, πριν από 23 χρόνια, και από τότε λέει πώς θα συνεχίσουν το έργο της Ηνωμένες Πολιτείες, αμφισβητεί κατά κάποιον τρόπο την παντοδυναμία και την υπερδύναμη των Ηνωμένων Πολιτειών, λέγοντας ότι αυτό θα το πληρώσει ο Αμερικανικός λαός, και θέτει και ερώτημα γιατί οι Ηνωμένες Πολιτείες θεωρούν μεγάλο τους εχθρό την Κίνα. Λοιπόν, μετά την κατάρρευση της Σοβιετικής Ένωσης, επειδή η Σοβιετική Ένωση, τουλάχιστον για 10 χρόνια, η Ρωσία που ακολούθησε, ήταν μια χώρα με τεράστια προβλήματα. Τεράστια προβλήματα. Και η Κίνα ήταν ακόμα σε μια φάση ανάπτυξης της οικονομίας της, χωρίς να εκδηλώσει τις άλλες γεωπολιτικές της επιδιώξεις. Για εκείνα τα 10 χρόνια οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής ήταν η αδιαμφισβήτητη υπερδύναμη στην ανθρωπότητα. Όμως, όπως ήταν αναμενόμενο, κάποια στιγμή η Ρωσία θα επανέκαμπτε και κάποια στιγμή η Κίνα, εποφελούμενη από την πολιτική των ΗΠΑ της Αμερικής να επενδύσουν στην Κίνα, να εξάγουν τεχνολογία στην Κίνα, εποφελήθηκε από όλα αυτά. Οι ΗΠΑ Αμερικής υπηρέτησαν το αμερικανικό όνειρο, φέροντας φθηνά προϊόντα από την Κίνα, δικά τους. Όμως αυτό είχε και ένα τίμημα. Η τεχνολογία έμεινε εκεί και οι Κινέζοι αποδείχθηκαν όχι απλά καλοί μιμητές, αλλά πήραν την τεχνολογία και την πήγαν πιο εκεί. Έχουμε παραδείγματα και το 5G, αλλά και στη βιομηχανία της παραγωγής κινητών τηλεφώνων, αλλά και άλλων προϊόντων υψηλής τεχνολογίας, σε ορισμένες περιπτώσεις είναι
πιο ανταγωνιστική, δεν λέω ότι είναι καλύτερη, από τις ΗΠΑ. Άρα, οι νομένες, η παγκόσμια κυριαρχία των ΗΠΑ κλονίστηκε. Όμως, παραμένουν μακράν η πρώτη μεγάλη δύναμη στρατιωτική, οικονομική, αλλά και στον τομέα της τεχνολογίας παραμένουν η πρώτη, μακράν η πρώτη μεγάλη δύναμη. Στην οικονομία φαίνεται ότι σε λίγα χρόνια θα τους ξεπεράσει η Κίνα. Από εκεί και μετά η Κίνα ακολουθεί άλλη στρατηγική για να ασκήσει επιρροή στην ανθρωπότητα. Δεν προς το παρόν δεν στηρίζεται στις ένοπλες δυνάμεις. Ενώ είναι οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής με τους στόλους που έχουν, ξέρετε, ίσως οι τηλεθέτες να μην γνωρίζουν. Έκτος στόλος δεν ονομάστηκε απλά έκτος, γιατί υπάρχει και ο πρώτος και ο δεύτερος και ο τρίτος και ο τέταρτος, ο πέμπτος, ο έβδομος, ο όγδος. Άρα με αυτούς το στόλο, τους στόλους, τα πυρηνικά υποβρύχια, τα αεροπλανοφόρα και ό,τι κουβαλάν πάνω τους όλα αυτά, ενώ αεροπλάνα, πεζοναύτες και πυράβλους κρούζ και μακράς ακτίνας δράσης και με το πυρηνικό προστάσιο είναι πρώτη δύναμη, όμως υπάρχει μια τάση να οδηγηθούμε σε έναν πολυπολικό κόσμο. Πάντα θα είναι διακριτός ο ρόλος των ΗΠΑ, θα ασκούν επιρροή, ισχυρή επιρροή, αλλά φαίνεται ότι δημιουργούνται και άλλοι πόλοι με βάση τα δεδομένα που έχουμε τώρα. Όσον αφορά την Ελλάδα και τη σχέση μας με τις ΗΠΑ, ναι, ακούστε, η Ελλάδα σε δύο παγκοσμίους πολέμους έκανε τις σωστές επιλογές. Πήγε με τον νικητή. Ναι, εάν πηγαίναμε με τον ιτημένο, είτε στη μια είτε στην άλλη, σήμερα η Ελλάδα δεν θα είχε τη μορφή που έχει σήμερα. Μάλιστα. Θα ήταν κάτι άλλο. Σωστό, σωστό. Άρα, μας θέλουν οι Ηνωμένες Πολιτείες, επί της ουσίας, κύριε Καλυτερίδη. Άρα, η Ελλάδα είναι υποχρεωμένη να κάνει μια γεωπολιτική επιλογή. Η γεωπολιτική της επιλογή είναι η Δύση. Και θα έλεγα ότι οι σχέσεις με τις ΗΠΑ, σωστή είναι κατά την άποψή μου ο γεωπολιτικός προσανατολισμός προς τη Δύση, ναι, και ο στρατηγική σχέση που επιδιώκουμε με τις ΗΠΑ, όμως ίσως να την επιδιώκουμε με λάθος τρόπο. Θα έλεγα ότι εάν υπογραφεί μια στρατηγική συμφωνία με τις ΗΠΑ, πρέπει να υπογραφεί, είναι η άποψή μου, σε αυτή τη συμφωνία πρέπει να καταγράφονται οι υποχρεώσεις της Ελλάδας, που σημαίνει ότι αθετούμε κάποιες υποχρεώσεις έναντι των ΗΠΑ. Όχι, θα καταγράφονται. Θα σας πω για ποιο λόγο. Ναι. Με αρκετή σαφήνεια. Αυτά που ενδιαφέρουν τις ΗΠΑ. Ναι. Ποιοι είναι οι στόχοι που θέλει να εξυπηρετήσει δια της Ελλάδας η Ουάσιγκτον. Α, Β, Γ, Δ. Να καταγράφονται. Ναι. Όμως να καταγράφονται και οι υποχρεώσεις των ΗΠΑ απέναντι της Ελλάδας. Δηλαδή, δεν λέω, δεν είμαστε ισότιμοι να εκβιάσουμε και να πάρουμε. Σωστό. Αλλά δεν πρέπει να γίνουμε και μπανανία. Mm-hmm. Δηλαδή, ελάτε, πάρτε ό,τι θέλετε, χωρίς να εγγυηθείτε τίποτα. Mm-hmm. Εάν γίνει αυτό, εάν δηλαδή καταγραφούν με ακρίβεια οι υποχρεώσεις της Ελλάδας, αλλά και οι υποχρεώσεις εγγυήσεις των ΗΠΑ προς την Ελλάδα, τότε οι ελληνοαμερικανικές σχέσεις θα καθίσουν πάνω σε ράγες και δεν θα μπορεί να τις επηρεάσει η επόμενη ή η εμιθεπόμενη κυβέρνηση, γιατί θα δεσμεύεται από αυτή τη συμφωνία. Αυτό μπορεί να φαίνεται ότι εξυπηρετεί τα αμερικανικά συμφέροντα, πιστέψτε με όμως, είναι τα δικά μας, ότι εξυπηρετεί απολύτως τα ελληνικά εθνικά συμφέροντα, ότι θα εξυπηρετεί απολύτως τα ελληνικά εθνικά συμφέροντα μια τέτοια συμφωνία. Αυτό δεν σημαίνει ότι η Ελλάδα αφαιρείται από την Ελλάδα το δικαίωμα να συνάψει σχέσεις, να ενισχύσει τις σχέσεις της με τη Ρωσία, με την Κίνα και με άλλες χώρες, στο βαθμό που αυτό δεν συγκρούεται με τη στρατηγική συμφωνία. Δηλαδή, σε θέματα τα οποία δεν έχουν στρατηγικό χαρακτήρα, κάλλιστα η Ελλάδα μπορεί και πρέπει να έχει σχέσεις και με τη Ρωσία και με την Ουκρανία. Δεν έχει σημασία που η Ρωσία με την Ουκρανία δεν έχουν καλές σχέσεις. Η Ελλάδα πρέπει να διατηρεί το δικαίωμα να έχει καλές σχέσεις και με τους δυο, γιατί φίλες χώρες για μας είναι και οι δύο, και με την Κίνα και οποιαδήποτε άλλη χώρα εξυπηρετεί τα εθνικά μας συμφέροντα. Σύμμαχοι του ΝΑΤΟ. Τώρα μου δώσατε το ερέθισμα για τη Ρωσία. Πιστεύετε ότι έχει αποδυναμωθεί η Ρωσία με τη διεύρυνση του ΝΑΤΟ, το οποίο έχει πάρει κάποιες χώρες
της πρώην Σοβιετικής Ένωσης. Πώς είναι η Ρωσία υπάρχει σήμερα? Υπάρχει η άποψη ότι... Πάμε λίγο για Ρωσία. Υπάρχει η άποψη ότι τελικός στόχος της Δύσης είναι ο διαμελισμός της Ρωσίας. Δηλαδή, είναι γνωστό ότι η Ρωσία είναι ομοσπονδία δημοκρατιών και αυτόνομων περιοχών. Είναι λογικό η Δύση να θεωρεί ότι είναι μια μεγάλη χώρα, ότι αν γινότανε και κάποιες ρυθμίσεις, αν κάποιες χώρες αποκτούσαν την ανεξαρτησία τους, θα ήταν πιο εύκολα τα πράγματα για την ισορροπία του κόσμου. Εκτιμώ ότι μετά το 1945, όταν ο Στάλιν έφτασε στην καρδιά της Ευρώπης, ξεκίνησε αυτό το σχέδιο. Δηλαδή, σταδιακά να αποθήσουν την ρωσική, το ρωσικό παράγοντα από τα κέρδη που εξασφάλισε στον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και από εκεί και μετά, αφού δηλαδή διαλύσουν το Σύμφωνο της Βαρσοβίας, αφού βάλουν αυτές τις χώρες που ήταν στο ΝΑΤΟ, ακόμα και χώρες της Σοβιετικής Ένωσης, της πρώην Σοβιετικής Ένωσης, εννοώ τις Βαλτικές χώρες στο ΝΑΤΟ, από εκεί και μετά αυτός ο κλοιός σταδιακά να αρχίζει να σφίγγει γύρω από δυσμάς προς Ανατολάς, γύρω από τη Ρωσία, να ασκείται μια πίεση ως αντιστάθμισμα της γεωπολιτικής ισχύως που έχει συνεπώς, η Ρωσία. Θέλω να σας ρωτήσω, κύριε Καλεντερίδη, πιστεύετε ότι έχει αναβιώσει ξανά ο ψυχρός πόλεμος? Όχι, όχι ακριβώς. Επειδή κατά την προεδρία του Προέδρου Τραμπ φαινόταν ότι κάπως τα είχε βρει, μάλιστα κατηγορήθηκε και όλος ότι τα είχε βρει με τους Ρώσους. Ενώ τώρα ο Πρόεδρος Μπάιντεν ακολουθεί ίσως λίγο διαφορετική πολιτική. Πιστεύετε ότι όχι, δεν υπάρχει αναβίωση ψυχρού πολέμου? Ξέρετε, πιστεύω ότι οι άξονες της πολιτικής των χωρών, των σοβαρών χωρών, δεν αλλάζουν με τους προέδρους και... ενώ οι βασικοί άξονες, γιατί αυτό είναι ένας βασικός άξονας σχέση με τη Ρωσία. Ενδεικτικό της κατάστασης που επικρατεί στις σχέσεις της Δύσης, του ΝΑΤΟ με τη Ρωσία, είναι η άσκηση που έγινε στον Εύξηνο Πόντο πριν από μερικούς μήνες, με τη συμμετοχή 32 χωρών και της Ουκρανίας, τότε που είχαμε τα επεισόδια με τα πλοία που πέρασαν από τα χωρικά ύδατα της Κρυμαίας. Άρα, οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής μπορεί να φαίνεται ότι σε ορισμένα μέτωπα υποχωρούν και αποχωρούν, ώρα Αφγανιστάν, αλλά εκεί βλέπουμε ότι προωθούνται. Γιατί αυτή η άσκηση που έγινε και έπνιξαν τη Ρωσία στην ουσία στις ακτές της, 32 χώρες, συμμετείχε και η Ελλάδα με κάποια αεροπλάνα εκεί, είναι μια κίνηση που δείχνει τις προθέσεις του ΝΑΤΟ απέναντι στην Ρωσία. Δηλαδή μου λέτε ότι υπάρχει μια γεωπολιτική ισορροπία, αν θέλετε. Φεύγουν οι Αμερικανοί από το Αφγανιστάν, αλλά πάνε στην άλλη άσκηση και είναι νικητές, κυριαρχούν. Θέλω να πω ότι απέναντι στη Ρωσία συνεχίζεται η επίδειξη αποφασιστικότητας από πλευράς της Ουάσιγκτον και των Βρυξελών του ΝΑΤΟ. Όσον αφορά το Αφγανιστάν... Δεν ήταν άτακτη φυγή. Κοιτάξτε. Και εν τέλει, ποιος στηρίζει τους Ταλιμπάν, επειδή πριν φύγουν υπήρχε μια συνάντηση που έγινε πέρσι το 20 στο Κατάρ, νομίζω να τα κάνω λάθος. Από τον Τραμπ έγινε. Ναι. Εν τέλει, τι γίνεται με τους Ταλιμπάν? Λοιπόν, και αν παίζει ρόλο, κύριε Καλεντερίδη. Ότι έχω χαρακτηρίσει την αποχώρηση των ΗΠΑ της Αμερικής από το Αφγανιστάν μια σοφή κίνηση. Όχι άτακτη φυγή. Σοφή κίνηση που έγινε με λάθος τρόπο. Ναι. Ήταν, το Αφγανιστάν αποδείχθηκε ο ορισμός του πολιτικού και γεωπολιτικού αδιαξόδου για τις ΗΠΑ. Έμειναν εκεί 20 χρόνια, δεν κατάφεραν τίποτα και αν έμειναν άλλα 20, πάλι δεν θα κατάφεραν τίποτα. Άρα είχαν μερικές δεκάδες χιλιάδες ανθρώπους εκεί, έπρεπε να απασχολούν 50.000 ανθρώπους, λέει, για άλλα 20 χρόνια. Αυτό δεν θέλαμε να το είπε ο Μπάιντεν, να το συνεχίσουμε. Θεωρούμε, είπε, ότι κάτι τέτοιο εξυπηρετούσε τους αντιπάλους των ΗΠΑ, δηλαδή τη Ρωσία και την Κίνα. Φύγαμε και πιστεύω εγώ ότι κληρονόμησαν προβλήματα και η Ρωσία και η Κίνα, κυρίως η Ρωσία, από την αποχώρηση των ΗΠΑ. Έφυγαν για να επικεντρωθούν στην Νοτιοανατολική Ασία και στην Κίνα. Αυτός είναι ο λόγος. Τους Ταλιμπάν, ποιοι τους θέλουν, κύριε Καλεντερίδη? Και αν παίζει ρόλο η ηρωίνη, το εμπόριο ηρωίνης που υπάρχει? Λοιπόν, οι Ταλιμπάν είναι ένα μάθημα για την ανθρωπότητα, αν και δεν νομίζω να διδάσκονται ορισμένοι, γιατί ξέρετε, η υπεροψία είναι, δεν είναι καλό πράγμα στην πολιτική. Χρησιμοποίησαν οι ΗΠΑ και η Αγγλία τη θρησκεία, τη μουσουλμανική πίστη,
για να εξουδετερώσουν την επιρροή, να διώξουν τους Σοβιετικούς από το Αφγανιστάν. Ναι. Με τους Μουτζαχεντίν και τους Ταλιμπάν. Όμως, θα έλεγα ότι αυτοί που το έκαναν δεν ήξεραν από Ισλαμολογία. Δεν ξέρουν ποια είναι η φύση της μουσουλμανικής πίστης. Έτσι δημιουργήθηκε ένας στρατός, ο οποίος δεν αποστρατεύεται ποτέ. Μάλιστα. Και συνεχώς κερδίζει νέα μέλη. Γι' αυτό είχαμε Ταλιμπάν, Αλ-Κάιντα, Ισλαμικό κράτος και άλλες εξτρεμιστικές ισλαμιστικές οργανώσεις. Οι Ταλιμπάν λοιπόν στηρίχθηκαν από το Κατάρ, αυτό είναι γνωστό, οικονομικά. Ναι. Υπάρχουν άρθρα που λένε ότι τους υποστηρίζει και η Σαουδική Αραβία και τα Εμιράτα, παρότι δεν είναι μεταξύ τους σχέσεις καλές εννοώ με το Κατάρ, παρόλα αυτά όμως τους υποστηρίζουν. Θεωρώ ότι η ανθρωπότητα, η κοινωνία εκεί θα επιστρέψει πολλούς αιώνες πίσω. Βλέπω και απαγχωνισμούς και... τις γυναίκες ξανά με τις μπούργκες και τα... Ναι, απαγόρευση της μουσικής. Okay. Μπήκαν στο Εθνικό Ινστιτούτο Μουσικής του Αφγανιστάν και έσπασαν τα πιάνα και όλα τα όργανα. Σκότωσαν μερικούς ηθοποιούς, ιδιαίτερα κωμικούς, επειδή τους θεωρούν ρυπαρούς και ότι εκμαυλίζουν, εκμαυλίζουν την κοινωνία του Αφγανιστάν. Σκότωσαν ένα καταπληκτικό μουσικό, λαϊκό μουσικό, που έπαιζε μάλιστα ένα όργανο που μοιάζει με τα δικά μας. Τον σκότωσαν επειδή απαγορεύεται η μουσική. Νομίζω ότι το δίδαγμα που πρέπει να πάρουμε είναι να μην παίζουν ούτε οι δυτικοί αλλά ούτε και οι μουσουλμάνοι ηγέτες με τη θρησκεία. Ναι. Και αυτό το μήνυμα ελπίζω να το πάρει και ο ίδιος ο Ερντογάν, γιατί στην ουσία αυτό που κάνει είναι ένας και καλυμμένος ταλιμπανισμός. Ναι. Η ιδεολογία του Ερντογάν, αυτό που κάνει και στη χώρα του και αυτό που κάνει στις χώρες όπου έχει στείλει στρατεύματα η Τουρκία ως δυνάμεις κατοχής ή ως δυνάμεις να βοηθήσουν τις χώρες που... Κύριε Καλεντερίδη... Και αυτό θα πρέπει έτσι να το ερμηνεύσουν και οι δυτικοί. Παίζουν και οι δυτικοί με την Τουρκία, όπως έπαιξαν οι ΗΠΑ με τους Ταλιμπάν, παίζουν με τον Ερντογάν να προσέξουν να μην πληρώσουμε το ίδιο τίμημα που πλήρωσαν οι ΗΠΑ στο παιχνίδι τους με τους Ταλιμπάν και θα πληρώσει και όλη η κοινωνία, η ευρωπαϊκή κοινωνία, το κόστος μιας τέτοιας αυτής της συναλλαγής με τον Ερντογάν. Σας ευχαριστώ. Πέρασε μία ώρα χωρίς να το καταλάβω και έχω τόσα ακόμα ερωτήματα, κύριε Καλεντερίδη. Νομίζω ότι δεσμεύεστε να ξανάρθετε. Περάσατε καλά, κύριε. Βεβαίως, βεβαίως. Σας ευχαριστώ πάρα πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ. Και να κρατήσετε αυτό το αγέροχο που έχετε και να είστε πάντα καλά πάνω απ' όλα, γιατί νομίζω ότι χρειαζόμαστε. Εν μέσω χαλεπών καιρών, χρειαζόμαστε προσωπικότητες σαν και εσάς. Και το λέω μέσα από την καρδιά μου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ. Κυρίες και κύριοι, ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την επόμενη εβδομάδα. Καλά να είστε και να αγναντέψετε το ξημέρωμα της καινούργιας μέρας με καλύτερη διάθεση. Γιατί εν τέλει υπάρχει ελπίδα στα πράγματα. Καλό σας βράδυ.